Sesame Street. Send in your animation by April 26th, 2010. Αυτό είναι το νησί που μένει η Μαρίζα. Η ιστορία της Μαρίζα. Βαρύ αυτό το φορτίο. Μάκα μου, το έβασα! Τι έχει πάλι αυτό το γαϊδούρι? Ξεκινάμε. Άντε γαϊδουράκι! Πόσο δρόμο έχω ακόμα να περπατήσω? Γαϊδουράκι, μη μιλάς γιατί θα πετρέξει το αφεντικό άμα αργήσω. Το γαϊδούρι σταμάτησε. Γιατί σταμάτησες, Μαρίζα, τι συνέβη? Θέλω να πάμε κάτω. Πάνω βαριέμαι. Μαρίζα, θα πάμε κάτω, αλλά πρώτα θα πάμε πάνω για να αφήσουμε τα ψάρια! Γιατί τι χρειάζεσαι τα ψάρια, θα τα παντρευτείς? Όχι, δεν χαζόλα, θα τα πονέσω, τώρα πάμε γιατί άργησα! Όχι, εγώ δεν θέλω να με δω. Μακάρι να βρει ένα αυτοκίνητο, αλλά τώρα θα πάρω δραστικά μέτρα! Προχώρησες να πάρεις το γαϊδούρι με τίποτα. Είναι πολύ αυτό. Πολύ. Γεια. Δυνάμει. Πρώτα εσύ και μετά εγώ. Θα δεις τώρα. Τώρα εξαιτίας σου θα αργήσω. Καλά να πάθεις. Ακόμα δεν ξύπνησες. Το βρήκα. Θα πάρω το κασετόφωνο και θα του βάλω μουσική. Και τώρα θα δώσουμε με λίγη μουσική. Έλα Μαρίζα, μπορείς να το κάνεις. Χόρεψε Μαρίζα, τα αγαπημένα μου τραγούδι. Το ξέρω Μαρίζα. Ευχαριστώ παππού, είσαι πολύ καλός. Θες να χορέψουμε μαζί? Ναι παππού, θέλω να χορέψουμε μαζί. Όπα! Τώρα καλέ! Γιατί, θέλεις ακόμα? Άλλα βουλιάστηκα! Λίγο καλά! Έλα, φτάνουμε! Τα δόντια μου κλείσαν! Κοίτα, φτάσαμε! Βάου! Τα ψάρια μου εξαφανίστηκαν! Να ένα ψάρι! Πού είναι τα άλλα μου ψάρια? Ωχ, τι έκανα! Δεν το πιστεύω! Όλα τα ψάρια μου έπεσαν! Τι θα κάνω τώρα? Ούψ! Συγγνώμη! Αχ Μαρίζα, δεν πειράζει! Όγκαντε μια! Θες να τα ακούσουμε ξανά? Αυτό! Καλή ιδέα! Αρχίζουμε! Τέλεια!